Για να περάσουμε τώρα και να δούμε το ζώδιο του Καρκίνου. Και εσείς που έχετε οροσκόπο Καρκίνο, όπως λέμε πάντα, είναι πολύ σημαντικός και ο οροσκόπος, παιδιά. Σίγουρα ο Άρης εκεί, η ανάδρομος, σας έχει ταράξει, σας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Κάντε ακόμα λίγο απομονή, παιδιά, μέχρι να γυρίσει ο ορθόδρομος κοντά στις 24 Φεβρουαρίου. Και θα δούμε έτσι λίγο πρώτα το πρώτο δεκαήμερο για το ζώδιο του Καρκίνου, που για εσάς, παιδιά, αυτή η περίοδος θεωρώ επικεντρώνεται πιο πολύ σε θέματα που αφορούν την κοινωνική σας εικόνα, τα θέματα που αφορούν τη δουλειά σας, την επαγγελματική σας πορεία. Θα είναι και η Αφροδίτη στο ζώδιο του Κρύου το μήνα Φεβρουάριο, που εδώ ευνοούνται πάρα πολύ και οι ερωτικές νοημίες, ίσως μέσα από το χώρο της δουλειάς. Γενικότερα έτσι θα μπορέσετε να ανανεωθείτε, να φλερτάρετε, να βγείτε έξω, να ομορφύνετε, να εστιάσετε γενικότερα σε θέματα που σας ενδιαφέρουν πραγματικά, σε θέματα που έχετε, ας το πούμε, στους στόχους σας, στο να βελτιώσετε την κοινωνική σας εικόνα, όπως είπαμε, στο γάμο σας. Είναι μια περίοδος που μπορεί να φέρει και κάποιες ευκαιρίες μέσα από τη δουλειά σας για να μπορέσετε να βελτιώσετε και ένα οικονομικό ζήτημα που αφορά χρήματα τρίτων. Είτε είναι δάνεια, είτε είναι κληρονομικά, είτε είναι τα κοινά οικονομικά ή κάποιο θέμα με τις τράπεζες. Παιδιά, θεωρώ θα έχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Τώρα, μετά τα μέσα Φεβρουαρίου, είσαι σε μια φάση που ίσως επικεντρώνεστε πιο πολύ σε θέματα που αφορούν το εξωτερικό, ταξίδια, ασχολείστε με πιο φιλοσοφικά θέματα, στο πούμε, ή ακόμα και με νομικά ζητήματα, αν έχετε κάποιες εκκρεμότητες. Τώρα, η νέα σελήνη που γίνεται στο ζώδιο του Ιχθύ προς το τέλος του μήνα, είναι μια νέα σελήνη που φέρνει έτσι νέα πράγματα. Είναι μια περίοδος που μπορεί να προγραμματίσετε και ένα ταξίδι, μια μετακόμιση, μπορεί να ξεκινήσετε κι εσείς έτσι να παρακολουθήσετε κάποια μαθήματα, να εμπλουτίσετε τις γνώσεις σας. Γενικότερα είστε σε μια περίοδο που θέλετε να κάνετε πράγματα, να ανανεώσετε τη διάθεσή σας, να βγείτε έξω, να ταξιδέψετε, να γνωρίσετε νέο κόσμο. Και γενικότερα θεωρώ ο μήνας Φεβρουάριος σας δίνει αυτή τη δυνατότητα για να περάσετε όμορφα. Τώρα, το δεύτερο δεκαήμερο για το ζώδιο του Καρκίνου, είστε εσείς που ταλαιπωρείστε έτσι λίγο παραπάνω με την αναδρομή του Άρη. Είναι μια περίοδος που μπορεί να βγάλει έτσι και έντονα νεύρα, ας το πούμε. Γενικότερα υπάρχει ένα χάος στην καθημερινότητα. Μπορεί και εσείς να έχετε να λάβει πάρα πολλές ευθύνες στην καθημερινότητά σας και προσπαθείτε να κλείσετε εκκρεμότητες, ίσως και ίσως σε θέματα που αφορούν και την προηγούμενη χρονιά. Έτσι, ασχολείστε γενικότερα με παρελθοντικά ζητήματα αυτό το μήνα. Είναι μια περίοδος που μπορεί και εσείς να νιώθετε ένα άγχος παραπάνω, μπορεί να υπάρχει γενικότερα ένας καταπιεσμένος θυμός και να θελήσετε να εκφράσετε οτιδήποτε κρατούσατε μέσα σας, και αυτό μπορεί να προκαλέσει κάποιες κρίσεις και στις διαπροσωπικές σας σχέσεις. Οπότε προσοχή λίγο το πώς εκφράζετε, ας το πούμε, τα θέλω σας. Από την άλλη, είναι μια στιγμή, παιδιά, για να ασχοληθείτε ίσως με κάποιες παλιές ιδέες που είχατε και τώρα θα ενεργοποιηθούν ξανά. Οπότε κάπως έτσι τις δουλεύετε, ας το πούμε, στο μυαλό σας για να μπορέσετε αργότερα να τα βάλετε σε εφαρμογή. Είναι μια περίοδος που έχουμε και τον Δία που ορθοδρομεί αυτό το μήνα, οπότε κάπου εκεί θεωρώ θα μπορέσετε να βελτιώσετε και τη ψυχολογία σας, γιατί όλο αυτό το διάστημα κάπως είχατε μία βαριά ψυχολογία, εστιάζατε σε θέματα έτσι παρελθοντικά και δεν μπορούσατε να χαλαρώσετε, να ξεκουραστείτε μέσα σας. Τώρα και με την ορθοδρομή του Δία θεωρώ θα θελήσετε να τα αφήσετε όλα πίσω σας για να μπορέσετε να χαλαρώσετε, να βελτιώσετε τη ψυχολογία σας και να ανανεωθείτε. Τώρα υπάρχει γενικότερα έτσι και μία εύνοια κοντά στις 9-10 του μήνα, που εκεί, αν είστε σε φάση, όπως είπαμε, που ασχολείστε με παρελθοντικά ζητήματα που ίσως σας ταλαιπωρούν έτσι αρκετό διάστημα, τώρα εκείνες οι μέρες 9-10 του μήνα
θεωρώ θα μπορέσετε να βρείτε λύσεις, είτε σε ένα θέμα που αφορά τους προσωπικούς σας στόχους, είτε ένα θέμα που έχει να κάνει με νομικά ζητήματα, με θέματα του εξωτερικού, με ταξίδια και όλα αυτά. Είναι μια στιγμή για να μπορέσετε να έχετε κάποιες επιτυχίες, ας το πούμε. Τώρα, κοντά στις 20-23 του μήνα, είναι μία περίοδος για να μπορέσετε να βάλετε νέους στόχους, ίσως προκύψουν κάποιες νέες συμφωνίες, νέα συμβόλαια, που αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ αν είστε σε μια φάση που θέλετε να προωθήσετε τα σχέδιά σας, τη δουλειά σας κτλ, είτε μέσα από το διαδίκτυο είτε στο εξωτερικό. Εκείνες οι μέρες είναι έτσι πιο ευνοϊκές, ας το πούμε, για να μπορέσετε να προχωρήσετε σε κάτι καινούριο. Λίγο εκεί κοντά στις 24-25 του μήνα, κάπου εκεί μπορεί όντως να νιώθετε μία βεβαιότητα βασικά, κάπως έτσι, ή ένα αγχός χωρίς να μπορείτε να το προσδιορίσετε. Θέλει λίγο προσοχή και στις μετακινήσεις σας, προσοχή στους δρόμους, παιδιά, σε νεύρα, σε αντιδράσεις, σε όλα αυτά, γιατί εκείνες σε 2-3 μέρες μπορεί να βγάλουν έτσι μία νευρικότητα παραπάνω και να δημιουργηθούν έτσι κάποιες κρίσεις, ιδιαίτερα στις σχέσεις. Οπότε θέλει προσοχή. Γενικά ο μήνας είναι ένας μήνας που θα επικεντρωθείτε σε παρελθοντικά ζητήματα, να μπορέσετε να ξεκαθαρίσετε παλιές καταστάσεις, να βελτιώσετε πάρα πολύ τη ψυχολογία σας, γιατί θεωρώ είστε ψυχολογικά κουρασμένοι. Αυτή θεωρώ είναι η σωστή λέξη για τους καρκίνους του δευτέρου δεκαημέρου. Είστε κάπως έτσι, δεν ξεκουράζεστε, δεν νιώθετε ηρεμία μέσα σας, είστε συνέχεια έτσι στην πρίζα που λέμε. Κάπως αυτό είναι το σκηνικό, ας το πούμε, για το μήνα. Οπότε θεωρώ αυτή την περίοδο θα καταφέρετε να τα αφήσετε, όπως είπαμε, όλα πίσω σας και να χαλαρώσετε. Πάμε τώρα να δούμε και το τρίτο δεκαήμερο του καρκίνου, και εσείς που έχετε οροσκόπο καρκίνο στο τρίτο δεκαήμερο. Γενικότερα ο μήνας για τα τρίτα δεκαήμερα είναι έτσι λίγο, φέρνει ένα πάνω κάτω, ας το πούμε, και μία αστάθεια. Τώρα οι καρκίνοι του τρίτου δεκαημέρου των τελευταίων ημερών, εκεί κοντά στις αρχές του μήνα, στις αρχές Φεβρουαρίου, ίσως είναι έτσι μέρες που μπορεί να κάνετε μια νέα ερωτική γνωριμία, ίσως μέσα από ένα ταξίδι, μια μετακίνηση. Είναι μια περίοδος έτσι ερωτική, ας το πούμε, εκείνες τις μέρες. Από την άλλη, γενικά ο μήνας, εσείς οι καρκίνοι του τρίτου δεκαημέρου, μπορεί να υπάρχει μια αστάθεια στη διάθεσή σας, παιδιά, μια ανασφάλεια, μια βεβαιότητα. Μπορεί έτσι να νιώθετε γενικότερα μία νευρικότητα. Τώρα εκεί κοντά στις 12 Φεβρουαρίου έχουμε και την Πανσέλινο που γίνεται στο ζώδιο του Λέοντα. Είναι μια Πανσέλινος που ενεργοποιεί γενικότερα θέματα που αφορούν τα οικονομικά σας. Είναι μια Πανσέλινος που μπορεί να πρέπει να εστιάσετε πιο πολύ σε ένα οικονομικό θέμα που ίσως αφορά και χρήματα τρίτων, θέματα που αφορούν τράπεζες, μεγάλους οργανισμούς, κάποιο θέμα που γενικότερα φέρνει αστάθεια στα οικονομικά. Προσοχή λίγο, γιατί μπορεί να προκύψουν έκτακτα έξοδα. Αν είναι κάτι που το είχατε αφήσει πιο πίσω και δεν το είχατε διαχειριστεί, αυτή η Πανσέλινος μπορεί ξανά να το ενεργοποιήσει για να σας δώσει τη δυνατότητα να το διαχειριστείτε σωστά, ας το πούμε, και να το επιλύσετε. Γενικά όμως είναι ένας μήνας που, είπαμε, φέρνει έτσι λίγο μία διάθεση ανασφάλειας, μία διάθεση που ίσως κάνετε κι εσείς την αυτοκριτική σας, κάντε έναν απολογισμό, τι έχετε, τι δεν έχετε, τι χάσατε. Είναι μία περίοδος που ενεργοποιεί πάρα πολύ και τα θέματα της αυτοπεποίθησής σας, οπότε είναι αυτό που λέμε, κάποιες φορές μπορεί ακόμα και εσείς οι ίδιοι να αμφισβητήσετε τις αποφάσεις σας ή τα θέματα, στο πούμε, που μπορεί να προκύψουν στο μέλλον. Είναι μια περίοδος επίσης που κοντά στις 24-25 του μήνα, αν είστε σε φάση που μπορεί να προγραμματίσετε ένα ταξίδι, μια συμφωνία, μια μετακίνηση κτλ., μπορεί εκεί κάτι να αλλάξει ή κάτι να αναβληθεί,
Οπότε οργανωθείτε, ας το πούμε, καλύτερα, δείτε έτσι κάποιες λεπτομέρειες καλύτερα για να μην υπάρξουν αλλαγές προς το τέλος του μήνα. Γενικά όμως ο μήνας για το τρίτο δεκαήμερο, είπαμε, φέρνει αλλαγές, φέρνει μία αστάθεια στα οικονομικά. Προσέξτε πάρα πολύ αν έχετε, είπαμε, εκκρεμότητες οικονομικές, είτε που αφορούν δάνεια, κληρονομικά, δάνεια, δάνεια το είπαμε, όλα αυτά τα θέματα με τράπεζες, φόρους κτλ. Είναι ένας μήνας που θα σας αναγκάσει, ας το πούμε, να το δείτε και να το διαχειριστείτε. Από την άλλη όμως, θεωρώ είναι και ένας μήνας, παιδιά, που μπορεί και εσείς οι ίδιοι να κάνετε μία έτσι επανεξέταση, ας το πούμε, του κοινωνικού σας κύκλου. Κάποιοι καρκίνοι του τρίτου δεκαημέρου μπορεί να απομακρυνθείτε από ανθρώπους που δεν, ίσως που σας καταπιέζουν, που δεν είναι έτσι υποστηρικτικοί, ας το πούμε, ως προς τις ιδέες σας, ως προς τους στόχους σας. Οπότε εκεί μπορεί να φέρει και κάποια ξεκαθαρίσματα είτε στο κοινωνικό σας κύκλο ή στο φιλικό σας κύκλο.